Το γεγονός ότι μπαίνει το καντήλι αναμένο και ανάβει από εκεί τα κεριά του Πατριάρχης είναι αληθές. Ναι, αλήθεια είναι. Εσείς το βγάλατε το φως το 2001, με αυτόν τον τρόπο ανάψατε τα κεριά από το καντήλι. Ανάβω εγώ τα κεριά μου, από τα κεριά μου ή του Πατριάρχου ανάβει και ο Αρμένιος. Τα κεριά ο Πατριάρχης από πού τα ανάβει? Από την καντήλα. Από το καντήλι. Ναι. Αυτό σαν πρακτική, σαν τελετουργία ή αν θέλετε και σαν μυστικό, πώς περνάει από πατριάρχη σε πατριάρχη? Εσείς πώς το μάθατε, το ότι πρέπει να ανάψετε τα κεριά από το καντήλι? Όταν ο αρχαιοφύλακας είναι παλαιότερος του Πατριάρχου, του Επιτρόπου, του Τοποτηρητού, του λέει πώς θα γίνει η ακολουθία. Το λέει ο σκευοφύλακας στον Πατριάρχη? Ναι, του λέει έτσι θα κάνεις. Και ο σκευοφύλακας πώς το μαθαίνει? Το έχει μάθει από παλαιότερο. Άρα πάει από σκευοφύλακα σε σκευοφύλακα. Και αυτό γιατί δεν είναι γραμμένο πουθενά σαν πηγή? Δεν υπάρχει, παρά μόνο προφορική. Προχωράει στον χρόνο, στην ιστορία. Παράδοση. Είναι παράδοση και χάνεται στους αιώνες. Διατηρείται στους αιώνες, όχι χάνεται. Διότι ο ένας το λέει στον άλλο. Ο κόσμος δεν είναι μορφωμένος και πολλά πράγματα δεν μπορεί να τα εννοήσει. Και αν προσπαθείς να του τα αναλύσεις, σε αποκαλεί άθεο. Δεν πιστεύουμε ότι με τις ευχές της Θείας Λειτουργίας αγιάζονται τα τίμια δώρα. Το ίδιο ισχύει και με το Άγιο Φως. Ή πιστεύεις ή δεν πιστεύεις. Δηλαδή, ή πιστεύεις ότι είναι καθαγιασμένο Άγιο Φως ή δεν πιστεύεις ότι είναι Άγιο Φως. Για να καταλάβουμε με βάση τη θεολογία και την Ορθοδοξία, πού είναι το θαύμα? Το θαύμα είναι στο πώς ανάβει ή στον καθαγιασμό? Ο καθαγιασμός είναι εκείνος. Το θαύμα. Ναι, αλλά ανάβει με φυσικό τρόπο. Ανάβει με φυσικό τρόπο. Άρα το φως, τα κεριά του ο Πατριάρχης τα ανάβει από την κανδύλα που είναι αναμένη όταν μπαίνει μέσα. Σωστά? Σωστά. Εσείς το κάνατε μία φορά? Ναι, μία φορά το έκανα. Όταν μπήκατε μέσα στο Πανάγιο Τάφο, τι είδατε? Υπάρχει τοποθετημένη η κανδύλα που ανάβει. Υπάρχει... Αναμένη. Υπάρχει η φυλάδα με την ευχή και ένα κερί που το ανάβουμε από την καντήλα για να το διαβάσει λόγω του σκότους. Για να μπορέσει να διαβάσει, γιατί έχει πολύ σκοτάδι μέσα. Ναι. Και το βιβλίο μαζί. Έχετε φως. Το είπα σε μερικούς, νόμιζα ότι καταλαβαίνουν και αντιλαμβάνονται. Και με είπαν άθεο. Γι' αυτό θέλω να σας πω ότι ο κόσμος εκείνη την ώρα βρίσκεται σε μια ψυχική κατάσταση που είναι ανεξήγητη. Δηλαδή, μπορεί από την μεγάλη πίστη που έχει
να αποβεί απιστία. Δηλαδή να σου πει ότι εσύ δεν το είδες, είσαι άθεος, είσαι, κατάλαβες. Διότι αυτή είναι η πνευματική ικανότητα των ανθρώπων που έρχονται εκεί. Όταν ήσασταν νέος, Ναι. το λέγατε όταν σας ρωτούσε ένας πιστός, του λέγατε την αλήθεια ή όχι? Εάν ήταν διανοητικής ικανότητας που δεν θα με θεωρούσε άθεο. Άθεο εσάς? Ναι, αυτός, όταν σου πει αυτός ότι είσαι άθεος επειδή δεν πιστεύεις με τον τρόπο που ή δεν βλέπεις με τον τρόπο που βλέπει αυτός το Άγιο Φως, και γι' αυτόν είσαι άθεος. Δηλαδή δεν είσαι, αλλά σε αυτός θα αποκαλεί άθεο. Καταλάβετε. Λοιπόν, δεν μπορώ σε πολλά σημεία, δεν μπορούμε να αναλύσουμε ή να πάρουμε ακριβώς τη θέση του άλλου. Κάνεις το ή ότι δεν καταλαβαίνεις ή ότι δεν τον αντικρούεις, δεν τον προσπαθείς. Αν είναι δεκτικό στην αλήθεια, Θα υπολογίσεις αν είναι δεκτικό στην αλήθεια. Διότι από τη στιγμή που έχει εκφραστεί θετικά ή αρνητικά, θα υπολογίσεις την αυτή του, μέχρι πού φτάνει η διανοητική του ικανότητα. Και αν μπορεί με τη συζήτηση να δεχτεί. να το αντέξει. Ναι, να το αντέξει. Σας έχει τύχει κάποιος ή κάποια να μην το αντέξει? Δεν έχω συζητήσει βαθιά με τέτοιου τύπου ανθρώπους. Ένα ζηλωτή. Ναι, δεν συζητώ με ένα ζηλωτή, διότι ο ζηλωτής, ό,τι και να του πεις, πρέπει να έχεις το ταλέντο να τον πείσεις. Και πού το ταλέντο σήμερα? Πολύ δύσκολο. Να σας ρωτήσω, αν ήσασταν εσείς πατριάρχης, εσείς προσωπικά, θα το λέγατε ή όχι? Όχι. Δεν θα το λέγατε? Δεν θα το έλεγα για τον εξής λόγο. Υπάρχουν και θεολόγοι οι οποίοι θα αρχίζουν να εκδίδουν περιοδικά και βιβλία ότι είναι ο πατριάρχης άθεος. Μα θα έλεγε την αλήθεια όμως. Δεν θένε την αλήθεια, δεν θένε την αλήθεια. Αυτός ο τύπος των πιστών, Ναι. δεν θέλει την αλήθεια. Και κατόπιν, εγώ στηρίζομαι στο γεγονός ότι αφήνω τον κόσμο να χρησιμοποιήσει τη λογική του. Στους μορφωμένους να ανοίξουν τα βιβλία και να δουν τα βιβλία. Δεν λέμε θαύμα. Λέμε η τελετή του Αγίου Φωτός. Εγώ ξέρω ότι το καντήλι μπαίνει αναμένο και φεύγει αναμένο. Ο κόσμος, ή τουλάχιστον αυτοί που έχουν κριτικό μυαλό, πιστοί, ορθόδοξοι, χριστιανοί, αλλά που αναζητάνε και την αλήθεια, δεν έχουν δικαίωμα αυτοί να μάθουν? Σεβασμιότατε. Μα σας λέω, γράφουν τόσα τα βιβλία τα δικά μας της Εκκλησίας, τα επίσημα βιβλία του Πατριαρχείου. Όχι αυτό που... Δεν μιλάνε πουθενά για κανδύλα όμως αναμένη. Ναι, αλλά δεν είχε θαύμα. Λένε τελετή. Όλα τα διπορικά και τα λοιπά λένε τελετή Αγίου Φωτός. Δεν λένε θαύμα. Οι μεγάλοι σε ηλικία αγιοταφίτες, οι παλιοί, όπως εσείς, Ναι. ξέρουν το μυστικό ή όχι? Δεν είναι μυστικό. Για μένα δεν είναι μυστικό. Μα αφού κρατιέται μυστικό από τους πιστούς, είναι κατά κάποιο τρόπο μυστικό. Μυστικό είναι όταν υπάρχει κάτι και δεν θέλει να διαδοθεί. Εδώ δεν υπάρχει. Ναι, αλλά διαδίδεται. Δεν υπάρχει το θαύμα. Θαύμα για μένα, όπως έλεγε ο Μακαρίτης ο Βενεδίκτος,
Το μεγάλο θαύμα είναι ότι μια φούχτα Ελλήνων επί 2.000 χρόνια είναι φύλακοι στον Πάγιο Τάφο και κρατούν την Ορθοδοξία αναμένη εδώ, στη Μέση Ανατολή. Αυτό είναι το μεγάλο θαύμα για μένα, έλεγε εκείνο.